Αχ. Ρε μωρό, γιατί τους ψηφίζουμε? Έλατε. Εσύ είσαι ψυχολόγος δηλαδή. Τι είναι αυτό το κοινωνικό φαινόμενο να ψηφίζουμε τον Βαγγέλα? Τι είναι? Έχεις απάντηση? Νομίζω ναι. Η μαμά φταίει. Εδώ πάλι φταίει η μαμά και εδώ. Η μαμά φταίει. Είναι η προβολή που τους κάνει ο Βαγγέλας με τη βαρέλα. Τους προβάλλει πάνω εκεί το ενοχικό σύνδρομο. Ναι. Του φόβου να φύγουν από το μαντρί, ξέρεις. Το μαντρί και... Έχεις ακούσει την παλιά καντάδα, να σου το πω έτσι με ένα τραγουδάκι? Ένα κορίτσι στο λαιμό του. Άκουσε. Είναι σε λα μαντζόρε, είναι σε λα μαντζόρε. Το έχεις ακούσει? Υπέροχη. Ένα κορίτσι στο λαιμό του είχε κρεμάσει χρυσό σταυρό. Τώρα βέβαια δεν ισχύουν, δεν υπάρχουν σταυροί. Αυτοί έχουν πάει στα νοχειροδοναλιστήρια, κατάλαβες? Εδώ ισχύει άλλο πράγμα τώρα. Για τρία αγοράκια. Δεν ξέρεις τα τρία αγοράκια? Κάτι μου θυμίζει. Ένα κορίτσι για τρία αγοράκια, έτσι είναι η αναλογία. Τρία αγόρια εις το λαιμό τους είχαν περάσει χόντρη φιλιά. Τρία αγόρια εις το λαιμό τους είχαν περάσει χόντρη φιλιά. Από πού όμως? Από κομπίνες και από ρεμούλες. Είχανε φάει του κόσμου τα λεφτά. Είχανε φάει του κόσμου τα λεφτά. Πήγε ο ένας για να ξεφύγει, τραβάει αγγέλα στους άλλους τη θεία. Πάει ο ένας για να την κάνει, τραβάει αγγέλα στους άλλους τη θεία. Πού πας Αντώνα, πού πας Βαγγέλα? Δεν έχει κλείσει ακόμα η δουλειά. Δεν έχει κλείσει ακόμα η δουλειά. Τι λες? Τι λες? Σε αυτές τις περιπτώσεις σκύβουμε, το κατανόησες? Σκύβει ο ένας, σκύβει ο άλλος. Τελειώνει ο χρόνος και ανοίγουν τα κελιά. Σκύβει ο ένας, σκύβει ο άλλος. Τελειώνει ο χρόνος και ανοίγουν τα κελιά. Τι κάνουμε σε μερικές περιπτώσεις? Κι αν είναι λάθος, που είναι λάθος, μα τι να κάνουν? Ανοίγουν δρόμο στα μαύρα τα σκυλιά. Ανοίγουν δρόμο στα μαύρα τα σκυλιά. Αχ! Ξυπνάτε όλοι, ξυπνάτε τώρα. Μην τους ψηφίσουμε άλλη φορά. Ξυπνάτε όλοι, ξυπνάτε τώρα. Μην τους ξυπνήσουμε άλλη φορά. Δεν ξυπνάνε αυτοί, δεν ξυπνάνε. Για δες τους όλους αυτούς τους βλάκες. Τι κάνουν τώρα που πέφτουν τα βρακιά. Τι λένε τώρα που πέφτουν τα βρακιά. Το αίτιο ρε μωρό, το αίτιο, το αίτιο. Τι φταίει ο δόλιος, τι φταίει ο μήπος? Δεν γεννήθη κι εγώ φοβικός. Τι φταίει ο δόλιος, τι φταίει ο μήπος? Δεν γεννήθη κι εγώ χριστιανός. Κι αν κάνω λάθος, στο ψήφισμα μου, ποιος φταίει? Φταίει η μαμά μου και όχι ο χοντρός. Φταίει ο μπαμπάς μου και όχι ο χοντρός. Φταίει ο παπάς μου και όχι ο χοντρός. Φταίει ο νονός μου και όχι ο χοντρός. Φταίει η βλακεία και όχι ο χοντρός.
Simplicity.